Καλησπέρα σε όλη την ομάδα μου εδώ και τα χάντι αστέρια μου τα δημιουργικά. Τα Χριστούγεννα έρχονται και τι πιο όμορφο από το να φτιάξουμε για μας, για τη φίλη μας, για την κόρη μας, για όποιον θέλουμε, για δωράκι ακόμα, ένα μικρό πετί τσαντάκι frame. Λίγο διαφορετικό, γιατί τσαντάκια frame έχουμε κάνει πολλά. Εδώ όμως θα κάνουμε κάτι διαφορετικό και το πιο σημαντικό δεν είναι το frame που είχε πάνω, είναι η νηματάρα που είχε πάνω. Και η νηματάρα αυτή είναι η νέα παραγωγή της Handybrand, το Glam Metallic, που στην ουσία είναι σκέτο χρυσάφι. Δείτε λιγάκι, έχει χρώματα μεταλλικά, χρυσό, ασημί, μπρονζέ, gun metal ακόμα, πάει σε mauve glitter όπως είναι εδώ που είναι πανέμορφο. Υπάρχει εδώ στο μπρονζέ το ανοιχτό, υπάρχει στο καφέ σκούρο μεταλλικό χρώμα και γενικά θα το βρεις σε πάρα πολύ ωραία χρώματα και είναι ιδανικό για ένα βραδινό όμορφο χριστουγεννιάτικο τσαντάκι. Πολλά μέτρα, σκληρό λίγο στην υφή του, δεν μας πειράζει αυτό. Υπάρχει και αυτό το όμορφο, ωραίο φούξια εδώ, χρώμα ροζ φούξια metallic, κάπως έτσι το ονομάζουμε, αν θυμάμαι καλά. Και θα μπορέσεις να το πλέξεις εύκολα και εδώ σε αυτό το βίντεο θα χρειαστούμε ένα τεμάχιο μόνο για αυτό το όμορφο τσαντάκι. Θέλετε να σας το δείξω για αρχή τι γίνεται με αυτό το τσαντάκι? Για πάμε να το δούμε. Για πάμε να το δούμε. Δεν ξέραμε πόσα μπλιμπλόνια να του βάλουμε, δεν ξέραμε τι να το κάνουμε. Λοιπόν, είναι με 15,5 frame, έτσι που να χωράει και το κινητό μας και συνήθως έχουμε μάθει τα frame να είναι από πάνω, τα κλικλά, ξέρετε. Εδώ το κάναμε λοιπόν πλαγιαστό με καπάκι στην ουσία. Έχουμε πλέξει τον πάτο, χρειάστηκε μόνο ένα νήμα και είναι, παιδιά, ένα petit όμορφο τσαντάκι που αν το δείτε δεν χρειάζεται τίποτα μέσα, μόνο τη φοδρούλα του. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα υλικά, λέω, γιατί εγώ το έχω ερωτευτεί, πραγματικά. Θέλω και εγώ να φτιάξω για μένα, δεν ξέρω σε τι χρώμα ακόμα, είναι πολλά τα χρώματα, μάλλον σε χρυσό με βλέπω να το κάνω, γιατί θέλω φέτος πολύ χρυσό στις γιορτές, θέλω πολύ γκλάμουρ, θέλω πολύ ομορφιά, θέλω πολύ να σας δω ντυμένες όμορφες και με ωραία τσαντάκια. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε? Ένα νήμα Glam Metallic, έχω διαλέξει το mauve για να είναι ωραίο την ώρα που σας το πλέκω. Θα έχω διαλέξει μία φόδρα από τις σουέτ τις ωραίες που έχει Handybrand, σε mauve λιλά χρώμα. Και έχω διαλέξει σε μαύρο νίκελ, gun metal αλλιώς, τα μεταλλικά αξεσουάρ. Το μεταλλικό frame εδώ είναι το 15,5 που έχει Handybrand και έτσι είναι και στα kit. Όχι ότι δεν μπορείτε να το κάνετε πιο μεγάλο, όχι ότι δεν μπορείτε να το κάνετε πιο μικρό. Θα σας δείξω και τον τρόπο μέσα στο βίντεο πώς θα κάνετε για πιο μεγάλο frame και πιο μικρό frame. Και έχω βάλει και δύο καμάρες που να μπορούν να κρεμαστεί το αλυσιδάκι από το πλάι της τσάντας, όπως είναι εδώ, η καμαρούλα. Λοιπόν, τα αφήνω στην άκρη όλα γιατί μιλάω πολύ. Εννοείται θα χρειαστούμε καμβά, εννοείται θα χρειαστούμε ραπτικά, εννοείται θα χρειαστούμε βελονάκι νούμερο 4. Με πώς θα το πλέξω με τα όπλα μου. Εννοείται θα χρειαστούμε καμβά, εννοείται θα χρειαστούμε μεζούρα, θα χρειαστούμε εννοείται τη βελόνα μπετονιά, θα χρειαστούμε κλωστή πολυεστερική, θα χρειαστούμε τα ραπτικά μας, λίγες καρφιτσούλες μετά για τη φόδρα, τη βελόνα ραπτικής. Όλα αυτά, ρε κορίτσια. Τα έχετε όλα μαζεμένα, το ξέρω. Έχετε εκπαιδευτεί, έχετε γίνει σούπερ κορίτσια και αγόρια φυσικά. Λοιπόν, παίρνω το βελονάκι νούμερο 4. Ανοίγω για να το έχω στα χέρια μου. Εργονομικό της Handybrand, απίθανα βελονάκια για το χέρι μας και ειδικά για αυτό το νήμα το Glam. Γιατί το Glam είναι λίγο πιο σκληρούλι, το λέω από την αρχή, είναι μεταλλικό νήμα, είναι. Λοιπόν, το τσαντάκι που θα κάνουμε έχει τελικές διαστάσεις, 16 εκατοστά το πλάτος του και 11 εκατοστά το ύψος του. Μικρό και όμορφο. Λοιπόν, θα πλέξουμε για αρχή ένα πάτο που θα είναι 13 επί 4,5. Θα σας το δείξω από τώρα για να καταλάβετε τι θα κάνουμε. Το αρχικό κομμάτι που πρέπει να κάνουμε μαζί είναι αυτό εδώ το κομματάκι για πάτο. Πώς μετράμε? Το ξεκινάω εδώ για να ξέρετε. Ξαναλέω, το frame που έχω είναι 15,5. Τα frame αυτά υπάρχουν 8,5, 10,5, 12,5, 15,5, 18, 20. Μην πάμε παραπάνω, δεν θα σας αρέσει με καπάκι, να το πω και την αλήθεια, έτσι, είναι μέχρι ένα μέγεθος. Και αν με ρωτήσετε, μέχρι το 18 θα μου άρεσε. Στο 20 μπορεί και να μην μου άρεσε με το καπάκι. Αν το κάνετε θέλω να το δω όμως σε φωτογραφία ή σε σχόλιο ή σε ένα email. Λοιπόν, αυτό που μπορούμε να κάνουμε λοιπόν είναι, θα πλέξουμε ένα πάτο που είναι 13 επί 4,5 και στην ουσία αυτός ο πάτος, κοιτάξτε πώς μπαίνει μέσα στο frame, εδώ. Αν έχετε άλλο μέγεθος λοιπόν, θα μετρήσετε να είναι το μήκος του όπως μετράω εδώ, στη μέσα πλευρά, λίγο πριν τις τρύπες στην ουσία και να πιάνει το ύψος του, το φάρδος, αυτό εδώ δηλαδή, το ύψος στην ουσία, όσο είναι το frame το μεταλλικό πριν
από το μηχανισμό του που έχει εδώ στο πλάι. Αυτό θέλουμε. Με μια εικόνα μπορεί να τα καταλάβετε όλα. Έχεις το 12,5, θα κάνεις ακριβώς αυτό το κομμάτι πάτου. Έχεις το 18 frame, θα κάνεις ακριβώς αυτό το κομμάτι πάτου. Λοιπόν, το κλείνουμε αυτό, πάμε όμως να φτιάξουμε τώρα το 15,5 μαζί. Παίρνω το αγαπημένο μου glam metallic, του βγάζω το ωραίο level, το χαϊδεύω. Του λέω πόσο όμορφο είναι και μετά ξεκινάω το πλέξιμο. Κάντε και εσείς το ίδιο, θα με θυμηθείτε. Το νήμα θα σας το βγάλει τέλειο, τον πάτο και το frame, θα το δείτε. Λοιπόν, ανοίγω αρκετά, από το πλέξιμό μου θα καταλάβετε και πώς πλέκεται αυτό το νήμα. Λοιπόν, για να βγάλουμε τον πάτο που θέλουμε 13 επί 4,5 θα ξεκινήσουμε με βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό και 18 συν 1 γαϊτανάκια. Δηλαδή, ξεκινάμε και βάζουμε 1, 2, 3, 4, 5, 17, 18, συν 1. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε στον πάτο από εδώ και πέρα είναι να πλέξουμε ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Μπαίνουμε δηλαδή στο θυλάκι που έχουμε μπροστά μας, εδώ, και να ολοκληρώσουμε ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Κανονικά. Μπαίνουμε. Ανοίγω λίγο νήμα. Αυτά είναι τα άριχτα για όποιον δεν το ξέρει. Όπως πάντα θα τελειώσουμε τη σειρά μας εδώ, θα σηκώσουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και θα γυρίσουμε το πλεκτό μας για να κάνουμε την επόμενη σειρά και σύνολο θα κάνουμε 6 σειρές. Θα φτάσουμε δηλαδή σε αυτό εδώ το κομμάτι. Είναι 18 συν 1 φυλάκια, γαϊτανάκια στην αρχή και 6 σειρές άριχτα που σύνολο να τελειώσουμε πρέπει να έχουμε πάλι 18 φυλάκια. Κόβουμε το νήμα και το στερεώνουμε. Και πάμε να δούμε τώρα το ζουμί, γιατί το ζουμί είναι από εδώ και πέρα. Γιατί έχουμε δουλίτσα, όχι δύσκολη. Σε ένα απογευματάκι το έχετε φτιάξει, αν είστε καλά κορίτσια. Λοιπόν, το επόμενό μας βήμα είναι να κάνουμε 2 σειρές περιμετρικά, όπως και από εδώ και πέρα θα πλέκουμε κυκλικά για να σηκώσουμε το καλάθι μας στην ουσία, το τσαντάκι μας. Για να κάνω λοιπόν την πρώτη σειρά περιμετρικού, ακούστε τι θα κάνω. Έχω κόψει και ένα κομμάτι καμβά, μικρούλι, το έχω καθαρίσει όλα. Κοιτάξτε, όσο είναι αυτό, όσο είναι το πλεκτό μας. Γιατί κάνοντας και 2 περιμετρικά, καταλαβαίνετε, θα μεγαλώσει. Θα πιάσω μαζί λοιπόν και τον καμβά, έτσι να έχει πιο σταθερό πάτο. Και αν τυχόν σας τραβώνει λίγο, με τον καμβά δεν θα σας τραβώνει καθόλου. Ξεκινάω λοιπόν κάπου από εδώ, από τη μικρή πλευρά, μπαίνω, στερεώνω, ωραία, και ξεκινάμε. Δεν πειράζει να σας τραβώνει στην αρχή, μετά με τον καμβά θα σταθεροποιηθεί και το πλεκτό και ο καμβάς. Λοιπόν, προχωράω εδώ κανονικά, μπαίνω εκεί που βλέπω ότι χρειάζεται, δηλαδή βλέπετε να μην τραβάει το άριχτο που φτιάχνετε το περιμετρικό και στις γωνίες σε αυτή τη σειρά περιμετρικού θα βάλουμε αυξήσεις, τις θέλουμε. Θα βάλουμε 2 άριχτα σε κάθε γωνία του πάτου μαζί με τον καμβά. Εδώ. Γυρνάω εγώ περιμετρικά κανονικά και συνεχίζω να κάνω άριχτα πιάνοντας το θυλάκι λίγο πιο κάτω από το θυλάκι και τον καμβά μαζί για να σταθεροποιήσω τον πάτο μου. Θα προχωρήσω εγώ κανονικά όλο τον πάτο, θα βάλω τις αυξήσεις μου σε κάθε γωνία και θα έρθω λίγο πριν την κλείσω τη σειρά για να συνεχίσουμε την επόμενη. Φτάσαμε και στην τελευταία γωνία, θα βάλουμε 2 άριχτα και εδώ, μην τα ξεχάσουμε. Έχω άλλο ένα εδώ, γενικά, για να ξέρετε, πρέπει να βγει ζυγός αριθμός στα φυλάκια σας. Λίγο προσοχή σε αυτό. Εδώ για μένα έχουν βγει 50. Γι' αυτό το λόγο δεν βάζω κι άλλο ένα. Δηλαδή θέλω να βγουν ακριβώς 50. Εσείς θέλουμε ζυγό αριθμό για την πλέξη. Λοιπόν, κλείνουμε τη σειρά. Κανονικά πάμε στο πρώτο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, κλείνουμε με βουβό, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, ούτως ή άλλως σε κάθε σειρά θα κλείνουμε από εδώ και πέρα και μπαίνουμε πάλι στο ίδιο,
και κάνουμε άριχτο και γενικά θα κάνουμε αυτή τη δεύτερη σειρά με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, για να ετοιμάσουμε σωστά τον πάτο και για να ετοιμάσουμε και την μπλέξη μας μετά. Να είμαστε έτοιμοι για την μπλέξη μας. Άρα, κάνουμε και αυτή τη δεύτερη σειρά περιμετρικού με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Πρέπει να σας βγουν ο ίδιος αριθμός που είχατε στην πρώτη σειρά με τα ανοίγματα, δηλαδή 50 θυλάκια για μένα ή ζυγός αριθμός για σας. Θα το ολοκληρώσω εγώ όλο αυτό και πάμε μετά να ξεκινήσουμε το καλαθάκι μας και την μπλέξη μας. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και τη σειρά αυτή με τα περιμετρικά άριχτα. Έχω εδώ το τελευταίο μου, είναι το 50. Προσέχτε εδώ γιατί σηκώνουμε βουβό, δεν μπλέκεται το βουβό αυτό εδώ. Και κλείνω και αυτή τη σειρά. Πάω στο πρώτο θυλάκι της σειράς, παίρνω νήμα, κλείνω ένα βουβό, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και μέσα σε αυτό το ίδιο θυλάκι που έκανα το βουβό πάω να ολοκληρώσω 2 μονά μισά ποδαράκια. Παίρνω νήμα, βγαίνω, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω το πρώτο μονό μισό ποδαράκι. Ολοκληρώνω άλλο ένα, παίρνω νήμα, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω και τα 3 θυλάκια μαζί. Αφήνω άπλεκο το επόμενο θυλάκι και πάω στο μεθεπόμενο. Επαναλαμβάνω, παίρνω νήμα και πάω να ολοκληρώσω 2 μονά μισά ποδαράκια. Εδώ. Αφήνω άπλεκο το επόμενο και πάλι 2 μονά μισά ποδαράκια μέσα στο ίδιο θυλάκι. Άπλεκο το επόμενο, πάω στο μεθεπόμενο και ολοκληρώνω πάλι 2 μονά μισά ποδαράκια. Επαναλαμβάνω το ίδιο μέχρι να ολοκληρώσω όλη μου τη σειρά. Πάμε να κάνουμε και το τελευταίο μας βενταλάκι. Αφήνω εδώ άπλεκο και πάω εδώ και κάνω 2 μονά μισά ποδαράκια. Στην ουσία τελειώνουμε με ένα άπλεκο γιατί ακριβώς ξεκινήσαμε με βενταλάκια. Αυτό λοιπόν μένει άπλεκο και πάω εδώ στο πρώτο, κλείνω πάλι τη σειρά μου με ένα βουβό, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και η επόμενη σειρά μου είναι από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Το πρώτο θυλάκι θα γίνει εκεί που έκανα το βουβό μου και συνεχίζω. Σε κάθε θυλάκι ένα άριχτο. Θα ολοκληρώσω εγώ όλη αυτή τη σειρά για να πάμε να δούμε την επόμενη, την τρίτη της πλέξης στην ουσία. Έχει μείνει εδώ ένα άριχτο να κάνω της σειράς αυτής. Εδώ είναι το βουβό μας, δεν το μπλέκουμε και πάμε στο πρώτο θυλάκι της σειράς και κάνουμε ένα βουβό για κλείσιμο. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε τώρα να δούμε τι κάνουμε. Εδώ. Θέλω να παρατηρήσετε κάτι. Το νήμα από κάτω με τα 2 μονά μισά ποδαράκια δημιουργείται ένα βενταλάκι. Δείτε το λιγάκι. Εδώ είναι ένα βενταλάκι, εδώ είναι ένα βενταλάκι, εδώ είναι ένα βενταλάκι. Το βλέπετε? Εδώ. Ένα νι δηλαδή στην ουσία. Έχουμε το ένα μονό μισό ποδαράκι και το άλλο μισό ποδαράκι. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να μπούμε να το δούμε. Παίρνω νήμα και πάω ανάμεσα στα 2 μονά μισά ποδαράκια της κάτω σειράς, εδώ στην τρυπούλα που δημιουργείται και ολοκληρώνω άλλα 2 μονά μισά ποδαράκια. 1 και ένα 2.
Στην ουσία αφήνουμε πάλι άπλεκο το επόμενο θυλάκι και πάμε στο επόμενο βενταλάκι. Εδώ. Προσέχτε με, εδώ θα πάω. Στη γωνία, μην μπερδευτείτε, πάει λίγο λοξά. Είναι εδώ το βενταλάκι μας. Πάω λοιπόν εδώ και ολοκληρώνω 2 μονά μισά ποδαράκια. Πάμε πάλι, εδώ είναι το βενταλάκι μου, αφήνω ένα άπλεκο και πάω εδώ στην τρυπούλα και πλέκω 2 μονά μισά ποδαράκια. Άπλεκο πάλι το επόμενο, ψάχνω το επόμενο βενταλάκι μου που είναι εδώ, να το, και συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο όλη μου τη σειρά. Ολοκληρώνω κυκλικά, κάνω πάντα βουβό σε κάθε σειρά, κλείνω κάθε σειρά με ένα βουβό και σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και στην ουσία από εδώ και πέρα το καλαθάκι μου έχει επανάληψη τις 2 τελευταίες σειρές που έχω κάνει. Τη σειρά με το άριχτο και τη σειρά με τα μονά μισά ποδαράκια. Αυτό το κάνουμε μέχρι να φτάσουμε 10 εκατοστά το ύψος μας. Μέχρι εδώ. Και μετά θα πρέπει να ολοκληρώσουμε το καπάκι. Το φτάσαμε 10 εκατοστά το καλαθάκι μας. Είναι αυτό εδώ το όμορφο. Αυτό που θέλω να σας πω, ότι θα πρέπει να τελειώσουν τα 10 εκατοστά με άρεχτο. Εντάξει, άμα σας πάει και 9,5 δεν θα είναι άσχημο. Τώρα μην πάει 12, άντε 10 και μισό, σας το επιτρέπω. Ναι, γιατί θέλουμε και το άρεχτο. Αν σας βγαίνει λίγο μεγαλοπό, κάντε πάνω αυτό το άρεχτο λίγο σφιχτά. Όσο μπορείτε για να φτάσει εδώ να είναι τα 10 εκατοστά. Λοιπόν, από εδώ και πέρα τώρα τι πρέπει να κάνουμε. Έχουμε στην ουσία να κάνουμε το καπάκι. Πώς μετράμε για να βγάλουμε το καπάκι. Ναι, μεν εγώ εδώ έχω το 15,5, αλλά όπως είπαμε εσείς μπορείτε να πλέκετε και πιο μεγάλο. Λοιπόν, θα ανοίξετε το frame, εγώ αυτή τη στιγμή έχω εδώ το 15,5, θα μου το τεντώσετε και στην ουσία τι θέλουμε. Όπως είμαστε εδώ, θα πρέπει να περάσουμε όλο το μηχανισμό, τον πρώτο εδώ, και να πάμε σε αυτό το σημείο, στο επόμενο κομμάτι και να υπολογίσουμε 1 εκατοστό πιο μετά, ότι αυτό εδώ πέρα θα είναι το καπάκι. Τώρα, θα πρέπει να είναι όμως και ζυγός αριθμός, δηλαδή το καπάκι που θα πλέξουμε είναι εδώ, αυτό το κομμάτι. Από μάρκερ σε μάρκερ. Εδώ αυτή τη στιγμή από μάρκερ σε μάρκερ έχω 20 θυλάκια. Αν εσείς τα υπολογίσετε και σας έχουν βγει 21, 22, αλλά μονός αριθμός, δεν πειράζει, μετακινήστε το μάρκερ ένα θυλάκι να είναι ζυγός αριθμός. Στην ουσία από αυτά τα 20 θυλάκια, εγώ θα πλέξω τα 18. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε να δούμε το καπάκι μας. Λοιπόν, έχουμε κόψει το νήμα γιατί το έχουμε στερεώσει το καλαθάκι όπως καταλαβαίνετε και πάμε. Δεν πάμε στο θυλάκι που είναι το μάρκερ, πάμε στο αμέσως επόμενο. Στερεώνουμε. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο να κάνουμε και πάμε ακριβώς στο επόμενο που είναι το βενταλάκι μας από κάτω να ολοκληρώσουμε την πλέξη μας. Γιατί όπως είπαμε, τελειώσαμε με άριχτο και τώρα πρέπει να κάνουμε τη σειρά που έχει τα βενταλάκια, τα μονά μισά ποδαράκια. Μπαίνω εδώ λοιπόν, ολοκληρώνω τα μονά μισά ποδαράκια, αφήνω ένα άπλεκο, πάω στα επόμενα βενταλάκια και κάνω 2 μονά μισά ποδαράκια και επαναλαμβάνω το ίδιο. Μέχρι να φτάσουμε ένα θυλάκι πριν το μάρκερ. Ναι, η πλέξη πλέκεται και κυκλικά και ευθεία όπως βλέπετε. Θα βγει ακριβώς η ίδια πλέξη.
Πάμε και εδώ που είναι το τελευταίο μας βενταλάκι. Και φυσικά, όπως σας είπα, ένα θυλάκι πριν το μάρκερ θα πρέπει να τελειώσουμε τη σειρά μας με ένα άριχτο, όπως και ξεκινήσαμε. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και είναι τώρα η σειρά να κάνουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Ξεκινήσαμε λοιπόν με ένα άριχτο, συνεχίσαμε τα βενταλάκια, τελειώσαμε με ένα άριχτο και πάμε τώρα στην από πάνω σειρά που πρέπει να κάνουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Θα πλέξουμε τώρα λοιπόν αυτή τη σειρά με τα άριχτα και θα επαναλάβουμε τη σειρά με τα βενταλάκια που σηκώσαμε πάντα. Ξεκινάμε με ένα άριχτο για την ευθύ κομμάτι, σύνολο για 7 εκατοστά. Σύνολο. Το καπάκι μας λοιπόν σύνολο θα είναι 7 εκατοστά. Ή αλλιώς, καλό είναι να τελειώσουμε με άριχτο, καλό θα ήτανε. Εγώ έχω κάνει 4 βενταλάκια στο καπάκι το έτοιμο. Εδώ είναι 4 σειρές με βενταλάκια. Αν δεν σας βγει, μας ενδιαφέρει να είναι 7 εκατοστά. Αν δεν βγαίνει 7 εκατοστά, γιατί και έχετε τελειώσει με άριχτο, χαλάστε το άριχτο αν σας είναι πιο μεγάλο, γιατί μετά θα κάνουμε και μια σειρά περιμετρικό. Θα το τελειώσω εγώ τώρα το καπάκι, ώστε να σας δείξω όλες τις λεπτομέρειες, τι κάνουμε μετά με το περιμετρικό, πώς ενώνουμε όλα αυτά τα όμορφα που θα τα δούμε μαζί. Λοιπόν, έχω ολοκληρώσει το καπάκι, πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει. Όπως βλέπετε εδώ, έχω αφήσει τα μάρκερ, θα τα χρειαστούμε να το δείτε. Θυμάστε, αυτό το θυλάκι εδώ δεν το έχουμε πλέξει, θα πλεχτεί τώρα, θα δείτε πώς. Και έχω κάνει 1, 2, 3 σειρές βενταλάκια. Σύνολο από εδώ που ξεκινήσαμε το καπάκι μέχρι εδώ είναι 7 εκατοστά. Αυτό προσπάθησα να σας εξηγήσω και πριν, εδώ, είναι 7 εκατοστά. Αν τώρα για κάποιο λόγο, γιατί θα κάνουμε και ένα περιμετρικό που θα φάει και αυτό μισό πόντο, δηλαδή θα πάει 7,5, σας βγαίνει πιο μεγάλο σύνολο, μπορείτε αυτή την τελευταία σειρά που έκανα εγώ άριχτα να μην την κάνετε. Δηλαδή, όλο το μυστικό τώρα είναι να μπορέσει να μπει το μεταλλικό και να έχει ίδιο ύψος στην ουσία. Καταλάβατε, πάνω κάτω. Από εδώ μέχρι εδώ να μπορούμε να έχουμε το ύψος να μπει το καπάκι σε αυτό το τσαντάκι. Εσείς θα το δείτε αυτό. Θα είμαι σίγουρη θα τα καταφέρετε. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα κόψουμε το νήμα. Χρειάζεται να κοπεί. Θα το στερεώσουμε. Θα πάρουμε δηλαδή τη βελόνα πετονιά. Όπως είμαστε εδώ. Θα πάμε κάπου μέσα στο πλεκτό όπως έχουμε μάθει. Θα το περάσουμε αρκετά μέσα. Δεν έχω βάλει στο καπάκι φόδρα, που σημαίνει προσπαθούμε να το κάνουμε έτσι όμορφα, γι' αυτό σας το δείχνω κιόλας, και να πάει στο κάτω μέρος του πλεκτού, μέσα στο καλαθάκι η άκρη, γιατί εκεί θα μπει η φόδρα. Με αυτή τη λογική θα δουλέψουμε. Λοιπόν, μου το στερεώνετε εσείς ακόμα καλύτερα από ό,τι έκανα εγώ. Κόβω εγώ λίγο το νήμα για να μην μας ενοχλεί και πάμε να ξεκινήσουμε το περιμετρικό που χρειάζεται να κάνουμε. Βελονάκια είναι εδώ, ψαλιδάκια είναι εδώ, πω χαμός σε αυτό το μπάγκο. Λοιπόν, ξεκινάμε. Θα ξεκινήσουμε το περιμετρικό από εδώ. Όχι από το καπάκι, από εδώ που είχαμε το μάρκερ. Εδώ. Στερεώνουμε. Και ξεκινάμε. Θα πάμε σε όλο αυτό το πι, σε όλες τις τρεις πλευρές που έχουμε μπροστά μας, να κάνουμε ένα περιμετρικό. Και γίνεται βασικά για να μπορέσουμε να ράψουμε μετά το καπάκι πάνω στο μεταλλικό φρέιμ. Λοιπόν, έχουμε ολοκληρώσει και το καπάκι περιμετρικό, κόψαμε τα νηματάκια, τα κάναμε όλα. Έγινε μία ομορφιά. Επόμενο βήμα. Επόμενο βήμα. Το επόμενο βήμα είναι να βάλουμε τις καμαρούλες που έχει μέσα το kit ή όποια καμάρες αποφασίσετε. Είναι αυτές οι όμορφες ή μικρές εδώ που έχουμε. Είναι ο ημίκυκλο που θα μπουν στο σημείο που είναι
λίγο πιο κάτω από όπου θα μπει το frame. Θα βάλετε μέσα την ασφάλεια με τον κλασικό τρόπο που έχουμε μάθει. Θα κλείσετε τα ποδαράκια με μία πενσάκι ή με το χεράκι, όπως βλέπετε μπορώ, με την κίνησή μου το καταλαβαίνετε. Εγώ θα το βγάλω τώρα, εσείς θα τα βάλετε αυτά. Επόμενο βήμα θα είναι να βάλετε τη φόδρα, καλαθάκι, που σας παραπέμπω να δείτε το βίντεο που έχουμε κάνει με τις φόδρες και τα στακαρίσματα. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να πάρετε, να σχεδιάσετε με τη φόδρα σας την ωραία τη σουέτη, όποια άλλη έχετε διαλέξει, έτσι γιορτινή, χριστουγεννιάτικη, δεν ξέρω τι, και να τη βάλετε στο κάτω μέρος μέσα στο καλαθάκι, δεν βάζουμε στο καπάκι. Τελειώσαμε και με τη φόδρα και το επόμενο βήμα είναι να δούμε πώς θα ράψουμε το frame. Πάμε να δούμε τώρα πώς το κάνουμε. Λοιπόν, για αρχή θα βάλουμε το frame με αυτόν τον τρόπο που σας δείχνω εδώ. Εδώ έχουμε λίγο δουλειά. Θα χρειαστούμε και κάποια εργαλεία. Αυτό που θέλω, το μάρκερ σας, αυτό εδώ το μάρκερ, να είναι, κοιτάξτε μου, στην τελευταία τρυπούλα από εκεί που θα είναι το καπάκι. Σε αυτό το σημείο θα βάλω και ένα μανταλάκι για να μην μου φεύγει το πλεχτό μου. Εδώ. Το ίδιο θα το τεντώσω να πάει και από την άλλη πλευρά. Μην το φοβάστε, και αν το νιώθω ότι είναι λίγο μεγαλύτερο, ξέρουν καλά οι παλιότερες ότι αυτό πίνεται, όπως λέμε, στο ράψιμο. Δηλαδή σιγά σιγά μπορεί να το φτιάξετε. Το πρώτο βήμα που έχουμε να κάνουμε είναι, καθίστε να βάλω αυτό από μέσα, να προσπαθήσουμε να βρούμε ένα εργαλείο που μας βοηθάει εμάς. Εγώ θα σας δείξω τι βοηθάει εμένα. Κάποιες κυρίες το κάνουν με το ψαλίδι. Και πάμε εδώ και το βάζουμε μέσα, το νήμα, μέσα, εδώ. Εγώ έχω βρει αυτό εδώ που είναι λίγο πλακέ μπροστά και μας βοηθάει πάρα πολύ για να βάλουμε μέσα το νήμα. Το προσπαθούμε, δεν είναι κάτι δύσκολο, το βάζουμε μέσα εδώ στο άνοιγμα που έχει και από κάτω έχει τρυπούλες. Δείτε το εδώ σε ένα σημείο που το έχω βάλει, έχει τρυπούλα από εδώ. Και το επόμενό μας βήμα είναι να πάρουμε τη βελόνα ραπτικής και την κλωστούλα μας και να αρχίζουμε να ράβουμε από την τρυπούλα, να τρυπάμε δηλαδή μάλλον το νήμα, ξεκινήστε το έτσι, τρυπάμε εδώ το νήμα, περνάμε από την τρυπούλα μας και τσούκου τσούκου κάθε τόσο κάνουμε αυτή την κίνηση συνέχεια σε όλες τις τρυπούλες που έχουμε μπροστά μας. Εδώ. Πάλι με το εργαλείο, όποιο μας έχει βοηθήσει, σπρώχνουμε πάλι μέσα το νήμα και μόλις ράψουμε αυτό το κομμάτι από μάρκερ σε μάρκερ, το επόμενό μας βήμα είναι να βγάλουμε το καπάκι απ' έξω, να το τοποθετήσουμε εδώ και να το ράψουμε από την έξω πλευρά. Είναι πολύ πιο εύκολο έτσι. Πάλι με τον ίδιο τρόπο. Με την κλωστή, τη βελόνα και νήμα και τρυπούλα. Πάμε όμως να σας το δείξω αυτό στο έτοιμο για να το δείτε πώς είναι. Γιατί εδώ, αν καθίσω και σας ράψω, καταρχήν στο βίντεο δεν θα βλέπετε τίποτα. Λοιπόν, πάμε να δούμε όλες αυτές τις όμορφες λεπτομέρειες. Λοιπόν, το ανοίγω. Τσακ, εδώ. Η φόδρα είναι όσο είναι το καλαθάκι. Τη ράψαμε εδώ. Κανονικά. Φόδρα ραπτικής. Εδώ, αν δείτε, έχει ραφτεί το κομμάτι που είναι μπροστά, από τη μέσα πλευρά όπως σας έδειξα. Μετά, το καπάκι που το έχουμε βγάλει από την εξωτερική πλευρά έχει ραφτεί πάλι σιγά σιγά, δείτε το, δεν φαίνεται τίποτα, δεν έχει μπει μέσα εδώ, όπως είναι στο κάτω μέρος, έχει μπει από πάνω. Και έτσι έχεις ολοκληρώσει ένα τσαντάκι. Μικρό και όμορφο, μπορείς να το στολίσεις με ό,τι θέλεις εσύ, πραγματικά είχαμε δίλημμα. Να βάλουμε μπροστά ένα ομορφιάς, να βάλουμε ένα κρεμαστό, να του βάλουμε πιο χοντρή αλυσίδα, να του βάλουμε πιο λεπτή αλυσίδα. Αυτά είναι τα όμορφα και τα ωραία. Εγώ αυτό που θα περιμένω είναι να δω το δικό σου, το καταδικό σου όμορφο μικρό τσαντάκι, να δω ποιο χρώμα θα διαλέξεις και τι άλλο θα κάνεις, Θα πας εδώ, θα πατήσεις αυτό το ωραίο κουδουνάκι για να τα λέμε κάθε δεύτερη εβδομάδα με ένα νέο, λαχταριστό, όμορφο, δημιουργικό βίντεο. Πολλά φιλιά!